Καλησπέρα σας. Είμαι ο Λουκάς Βελιδάκης, είμαι δημοσιογράφος στην Athens Voice και σήμερα παρουσιάζουμε, μάλλον αυτό το πάνελ είναι μέσα στον πυρήνα της εξέλιξης, θα έλεγα της σύγχρονης εξέλιξης, λέγεται Data Security in the Era of Agentic AI. Καλό απόγευμα. Έχουμε ήδη εισέλθει σε μια φάση της τεχνητής νοημοσύνης, μια φάση όπου τα συστήματα δεν περιορίζονται πλέον στο να βοηθούν τους ανθρώπους, αλλά δρούν σε αυξημένο βαθμό αυτόνομα. Και αυτό από μόνο του βάζει σε μια νέα πραγματικότητα την κυβερνοασφάλεια. Σήμερα θα επιχειρήσουμε να μπούμε σε αυτόν τον κόσμο έχοντας μαζί μας εκλεκτούς καλεσμένους, τους οποίους σας συστήνω ευθύς αμέσως. Είναι ο κύριος Γιάννης Παυλόσογλου, ο οποίος είναι ο υποδιοικητής της Εθνικής Αρχής Κυβερνοασφάλειας. Δίπλα του είναι ο κύριος Αλεξάνδρ Περάντοβιτς, General Manager and Chairman της Dell Technologies. Δίπλα του είναι ο κύριος Μανώλης Κόντος, Group CEO, Austrian Card Holding. Ακολουθεί ο κύριος Γιώργος Κασάρ, όχι, είναι δίπλα του ο κύριος Φεντερίκο Μένα, ο Chief Executive Officer της 28 Digital. Και στο τέλος είναι ο Γιώργος Κασάρ, Data Technical Manager της IBM Spain, Portugal, Greece and Israel. Έχουμε πολύ περιορισμένο χρόνο για ένα τόσο δύσκολο θέμα, άρα ξεκινάω απευθείας την ερώτηση με τον Γιάννη Παυλόσογλου. Γιάννη, έχεις δει την κυβερνοασφάλεια τόσο από το εσωτερικό μεγάλων οργανισμών, όσο και σε εθνικό επίπεδο τώρα με την αρχή κυβερνοασφάλειας. Πόσο ανθεκτική είναι η Ελλάδα στο πεδίο της κυβερνοασφάλειας και κατά πόσο μπορεί να εξάγει γνώση? Η Ελλάδα είναι αρκετά ανθεκτική στο πεδίο της κυβερνοασφάλειας, γιατί πραγματικά ως Έλληνες είμαστε ανθεκτικοί στο πώς χρησιμοποιούμε την τεχνολογία. Τι σημαίνει αυτό? Κάτι το οποίο έκανα στο Λονδίνο και θα έπαιρνε 3 με 6 μήνες, εδώ μπορώ να το υλοποιήσω σε πολύ λιγότερο χρόνο. Και αυτό είναι κάτι πολύ θετικό και καλό. Βλέπουμε οργανισμούς οι οποίοι μπορεί να μην έχουν υπηρεσίες security operations, αλλά ταυτόχρονα έχουν ως παράδειγμα τη δυνατότητα να έχουν PC τα οποία χρησιμοποιούν και είναι έτοιμα στις αποθήκες τους σε περίπτωση που πέσουν θύματα ληστρισμικού. Και μπορώ να συνεχίσω να δίνω τέτοια παραδείγματα. Οπότε το μοντέρνο πρόσωπο της κυβερνοασφάλειας, που δεν είναι αυτό πια το οποίο αφορά το ότι θα πρέπει να έχουμε κάποιο κωδικό, αλλά είναι το πρόσωπο που λέει πώς θα πάω την επιχείρησή μου μπροστά, Cyber Security as an enabler. Γιατί θα ρωτήσω τις δύσκολες ερωτήσεις μέσω της κυβερνοασφάλειας που άλλοι τομείς δεν θα μου τη δώσουν εντός της επιχείρησης της οντότητάς μου. Έχει λοιπόν ως πρόσωπο, ως δείγμα, ως νόμισμα τη δυνατότητα να πάει μπροστά και να εξελίξει αυτό το ψηφιακό οικοσύστημα που η χώρα μας ήταν παραδοσιακά πιο πίσω. Να περάσουμε λίγο στο επίκεντρο των δομών, του data και του AI deployment. Κύριε Περάντοβιτς, πώς μπορεί η Ελλάδα να αξιοποιήσει την προσέγγιση του Sovereign AI ώστε να ενισχύσει την ψηφιακή της αυτονομία και την τοπική καινοτομία σε δημόσιο και ιδιωτικό τομέα? Μάλιστα. Καταρχήν η Ελλάδα διαθέτει κάτι πάρα πολύ σημαντικό και πολύτιμο, το οποίο δεν έχουμε ακόμη αξιοποιήσει όπως θα έπρεπε. Άρα, μιλάμε για τα ελληνικά δεδομένα. Ξεκινώντας με τα ελληνικά δεδομένα, είναι η βάση της ανάπτυξης όταν μιλάμε για AI. Τα δεδομένα τα οποία προέρχονται από τομείς και κλάδους όπως είναι τουρισμός, όπως είναι υγεία, όπως είναι ναυτιλία, όπως είναι αγροδιατροφή, ενέργεια επίσης. Το κάθε ένα μπορούμε να πούμε διάφορα πράγματα. Ναυτιλία έχει 20% της παγκόσμιας ναυτιλίας έχουν ελληνικές επιχειρήσεις. Έτσι. Άρα δεδομένα και εμπειρία που έχουμε είναι τεράστια. Μπορούμε να αγγίξουμε υγεία, γρήγορα κάποια πράγματα. Οι Έλληνες γιατροί είναι κορυφαίοι που? Καρδιολόγοι, γυναικολόγοι, χειρούργοι, μικροβιολόγοι επίσης κτλ. Τουρισμό, δεν χρειάζεται να πούμε τίποτα. Τουριστική χώρα. Ωραία. Αγροδιατροφή επίσης, τώρα και 15 χρόνια πιστεύω ότι δεν πρέπει να πάει η Ελλάδα προς mass production και να ανταγωνιστεί με χώρες οι οποίες είναι ήδη μέσα αρκετά χρόνια. Πρέπει να κάνει ένα focus προς π.χ. παραγωγή βιολογικού φαγητού. Αυτό μας δίνει μια τεράστια βάση να χρησιμοποιούμε τα ελληνικά δεδομένα. Τώρα, πώς μας βοηθάει το Sovereign AI? Sovereign AI έρχεται από πίσω και βοηθάει τα δεδομένα, τα τοπικά δεδομένα, να φτιάξουμε και καινούρια μοντέλα, AI μοντέλα, τα οποία πού βασίζονται? Βασίζονται στην ελληνική κουλτούρα, γεωγραφική θέση, στην τοπική οικονομία. Είναι τα δεδομένα, τα καταλαβαίνουν από την φύση των πραγμάτων. Πώς μπορούμε να πάμε στο επόμενο βήμα.
Άρα εδώ, όταν μιλάμε για sovereign AI, μιλάμε για τοπικές υποδομές και με αυτόν τον τρόπο δημιουργούμε ένα strategic national asset, το οποίο μπορεί να μας πάει στο παγκόσμιο γήπεδο. Έτσι δεν είναι. Ποιο είναι το μήνυμα? Το μήνυμα είναι, αντί να εξάγουμε τα δεδομένα τα οποία μπορούν να πάνε στο οποιοδήποτε public cloud, ωραία, εμείς και να εισάγουμε services, εμείς μπορούμε να δημιουργούμε τα δικά μας μοντέλα με την εμπειρία που έχουμε, το DNA των Ελλήνων, το οποίο μετά μπορούμε να βγάλουμε στο παγκόσμιο γήπεδο προς Ευρωπαϊκή Ένωση και παγκοσμίως. Μάλιστα. Κύριε Κόντε, πώς εξελίσσεται το τοπίο των απειλών για οργανισμούς σαν το δικό σας με την άνοδο του Agentic AI? Θα έλεγα ότι η εξέλιξη έχει να κάνει τόσο πλέον στο πώς διαχειρίζεσαι τα δεδομένα και πώς διαχειρίζεσαι το Agentic AI προκειμένου να δίνει value στην εταιρεία, αλλά σε ένα διαφορετικό πλαίσιο. Δηλαδή, με το μεγάλο penetration του Agentic AI, πολλές διεργασίες πλέον αναλαμβάνει να τα κάνουν οι agents. Αυτούς τους agents, λοιπόν, αυτό που πρέπει να έχουν όλοι οι οργανισμοί υπόψη τους είναι ποιο είναι το πλαίσιο μέσα στο οποίο λειτουργούν, πώς διασφαλίζεις πλέον το security, το οποίο έχει να κάνει πλέον όχι τόσο με το fraud detection ή με το πώς διαφυλάσσω τις απειλές που έχει από εξωγενείς παράγοντες η εταιρεία, έχει να κάνει περισσότερο με το πώς βάζω το κανονιστικό πλαίσιο χρησιμοποιώντας τους agents, γιατί παίρνουν αποφάσεις, μπορούν και προχωράνε σε συγκεκριμένες διεργασίες. Και αυτό που πρέπει να προσέξουν οι επιχειρήσεις είναι να μπορούν να ελέγχουν τις αποφάσεις που παίρνουν οι agents για να υπάρχει accountability και responsibility, διότι για μένα αυτό είναι το ρίσκο. Πώς, και αυτό πρέπει οι οργανισμοί να ξεπεράσουν και το φόβο. Γιατί οι οργανισμοί φοβούνται ότι αν δώσω πολύ μεγάλο access στους agents, μπορεί να παίρνουν αποφάσεις που ποιος είναι accountable μετά. Πώς την πήρε την απόφαση αυτή, με βάση ποια κριτήρια. Άρα αυτό που πρέπει να έχουν όλες οι επιχειρήσεις, να μην φοβόμαστε την τεχνολογία, απλά να επενδύσουν στο κομμάτι που έχει να κάνει με το security, να είναι αυτό που ορίζει το κανονιστικό πλαίσιο και τα controls γύρω από τη χρήση των δεδομένων και από τη χρήση των agents. Πόσο προχωρημένη είναι η χώρα μας σε αυτό το πεδίο? Θα έλεγα ότι η εξέλιξη που βλέπουμε τα τελευταία χρόνια είναι πάρα πολύ σημαντική. Δηλαδή, πριν από ένα χρόνο που ήμασταν εδώ πάλι στους Δελφούς και συζητούσαν πάλι για AI, μέχρι τώρα που είναι το anniversary, βλέπω από τα interaction που έχουμε και εμείς με πελάτες ότι δεν είναι πλέον μόνο ένα θέμα συζήτησης, είναι πλέον actual εφαρμογές οι οποίες έχουν γίνει. Άρα όλες οι επιχειρήσεις όλο και περισσότερο βλέπουν την αξία που φέρνει η τεχνολογία στις διεργασίες τους και πώς μπορούν μετά το ανθρώπινο δυναμικό να το αξιοποιούν σε θέματα που έχουν πιο πολύ added value και να χρησιμοποιούν την τεχνολογία προκειμένου να είναι enabler σε γρήγορο decision making, σε fast customer service και από εκεί και πέρα να χρησιμοποιεί το ανθρώπινο δυναμικό προκειμένου να κάνει πιο value added αποφάσεις. Γεννήσατε σειρά ερωτήσεων, ωστόσο θα γυρίσω τώρα στα αγγλικά. Now we speak in English for our friend Federico Mena. Thank you. You work across startups, corporates and institutions on European level. So where does Europe currently stand in the AI race? Is the main gap capital, speed, or market fragmentation? Yeah, thank you, and indeed, sorry for the English. Well, it's a good question, and the answer is unfortunately the combination of the three. So it's not only one problem that we have, which of course has the complexity that we have to tackle three different issues. So the first one obviously is the fragmentation. So the last one you mentioned, in reality is the most relevant. We still operate as 27 different member states, despite regulation that is pan-European, but then when it comes to the local deployment, there are many, many different rules and additional regulations. And this creates a difficult market access to companies that would like to consider Europe as their domestic market, but in reality their domestic market is Finland, is Greece, is Italy. And that brings to the second issue, which is speed, which in the end is hindered by all this fragmentation and the difficulty to access the different markets by
having to restart every time. You cannot design something in one country and deploy it as it is in all the others. And the third one is capital. There is capital in Europe. If you also see the development over the past 10 years, now talking about innovation, talking about market access is something we hear on a daily basis. 10 years ago or 15 years ago, we didn't know what innovation was. All the money was going to research. So the mindset is there. The main issue is the deployment of this capital, which is not always efficient. There are maybe parallel initiatives. Also, we don't always make the right bets. In Europe, we tend to try to address all the markets, while maybe we should decide, okay, in Europe we want to be strong on AI, then let's go for it, instead of maybe trying to go for all the sectors. But I don't want to sound negative. Actually, I'm a very positive person, and I strongly believe in European capabilities. So these three issues, of course, are three, but they can be addressed. Europe has the best talent base globally. We have the best research and the best science. So if all together we work as a united continent, then we can overcome these issues. And in all the three issues that I mentioned, there are positive signs. So capital is there, we just need to be more efficient. Speed, we are getting there. And also in terms of fragmentation, you see the 28th regime is coming. The AI Act started as a very good initiative. Now there are some hiccups when it comes to the local implementation, but it's not lost. So all in all, I think we have a strong potential, and I wouldn't, to come back to your question, we didn't lose the AI race. We still can play an important role. Question now. Do we have a time to leapfrog? I think we do. Well, we are talking about agentic AI, and maybe we can cover that also a bit later. But when it comes to value and implementing technology with the right, respecting human rights, human values in a human-centric way, Europe can definitely be the leading part of the world. So, and that's maybe where we can make the leapfrog. Thank you. Thank you very much. Αλλάζουμε πάλι γλώσσα, πάμε στο Γιώργο Κασάρ. Γιώργο, ποιοι είναι οι βασικοί τεχνικοί και επιχειρησιακοί κίνδυνοι που βλέπεις σήμερα για οργανισμούς που υιοθετούν data και AI σε μεγάλη κλίμακα? Καλησπέρα και από μένα. Βασικά να πούμε ότι οι τεχνικοί κίνδυνοι καταλήγουν να είναι επιχειρησιακοί κίνδυνοι. Είναι ταυτόσιμοι. Και μάλιστα οι κίνδυνοι δεν μπορεί να νομίζουμε ότι είναι μελλοντικοί, αλλά πιστέψτε με, δεν είναι μελλοντικοί, υφίσταται ήδη. Επιτρέψτε μου λοιπόν να αναφέρω τρία χαρακτηριστικά παραδείγματα. Το πρώτο είναι, θεωρώ ότι όλοι όσοι είναι στο ακροατήριο σήμερα έχουν τις γνώσεις τους, τις ανακοινώσεις της Anthropic για το τελευταίο μοντέλο το οποίο ανακοινώθηκε, το Mythos, και πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί μια τέτοια τεχνολογία για να ανιχνεύσει ευπάθειες ή να προσαρμοστεί κιόλας πάνω σε μια πλατφόρμα, σε μια λύση, σε μια εφαρμογή, για να δει ποια είναι τα κενά ασφαλείας. Άρα, ουσιαστικά, το πρώτο κίνδυνο το οποίο αναγνωρίζουμε είναι αυτό το οποίο λέμε agentic attacks. Δηλαδή, χρησιμοποιείται η τεχνική νοημοσύνη έτσι ώστε να προσαρμοστεί και να βρει τις ευπάθειες. Μέχρι τώρα, μια παραδοσιακή αντιμετώπιση συνεπάγεται ανθρώπινη παρέμβαση. Η ανθρώπινη παρέμβαση όμως δεν μπορεί να είναι τόσο γρήγορη όσο είναι μια τεχνητή νοημοσύνη. Άρα, οι ταχύτητες με το οποίο παλεύουμε τις επιθέσεις είναι πολύ πιο αργά. Το δεύτερο είναι αυτό που λέμε quantum safe. Okay. Στο quantum safe, να εξηγήσω τι εννοώ. Και ουσιαστικά πώς πραγματοποιείται το data mining. Μπορεί κάποιος να ακούει ότι τη λέξη quantum, αλλά το quantum δεν είναι πραγματικά μακριά. Υπάρχουν οργανισμοί όπως είναι η IBM, οι οποίοι έχουν υποσχεθεί και έχουν βάλει στο roadmap ότι το quantum θα έχει δοθεί στον ιδιωτικό τομέα στα επόμενα 3 με 4 χρόνια. Επομένως, σκεφτείτε την ύπαρξη του data mining. Δηλαδή, η λογική του κλέψε σήμερα και αποκρυπτογράφησε αύριο. Αυτή τη στιγμή υπάρχουν συγκεκριμένες τεχνικές κωδικοποίησης, encryption keys τα οποία λέμε, τα οποία με τη συμβατική τεχνολογία που υπάρχει σήμερα θεωρούμε ότι είμαστε ασφαλείς και ότι για να μπορέσουμε να τα αποκρυπτογραφήσουμε θέλουμε δεκαετίες. Okay. Άρα, λαμβάνοντας υπόψη ότι σε ένα σύντομο χρονικό διάστημα θα υπάρχει η δυνατότητά μας για να χρησιμοποιήσουμε quantum, η αποκρυπτογράφηση των συγκεκριμένων στοιχείων γίνεται από δεκαετίες, σε λεπτά, σε ώρες ή σε ημέρες. Πόσο σύντομο είναι αυτό το σύντομο χρονικό διάστημα? Η IBM έχει δεσμευτεί ότι θα μπορέσει να δώσει quantum στο ιδιωτικό τομέα στα επόμενα 3 χρόνια. Αυτός είναι ο στόχος. Ήδη έχουμε δει συνεργασίες, πάμε χάρη στο Λονδίνο μαζί με την HSBC σαν στρατηγικός εταίρος σε αυτό. Και ουσιαστικά είναι από τα οι πρώτους μας στόχους. Άρα το quantum μπορείς να το χρησιμοποιήσεις καλοπροαίρετα, αλλά πάντοτε πρέπει να έχεις υπόψη σου και πώς μπορεί να χρησιμοποιηθεί από αθέμητους χρήστες, όπως είναι και η ίδια η τεχνητή νοημοσύνη.
Άρα, ουσιαστικά εδώ πρέπει να δούμε πώς μπορούμε να ενισχύουμε το cryptography το οποίο έχουμε σήμερα, που πάρα πολλοί οργανισμοί αυτή τη στιγμή δεν ξέρουν, δεν έχουν μια πλήρη αποτύπωση της κρυπτογραφήσεώς τους ή πού χρησιμοποιείται. Και το τρίτο ρίσκο, το οποίο θεωρώ ότι όσοι έχουμε οικογένεια ή όσοι δουλεύουμε σε οργανισμούς το έχουμε δει, είναι ότι το προσωπικό μας μπορεί να ανεβάζει μέσα σε ανοιχτά μοντέλα πληροφορία η οποία είναι εμπιστευτική του οργανισμού, που μετά στη συνέχεια δεν ξέρουμε πού θα χρησιμοποιηθεί. Αυτό λέγεται το shadow AI. Άρα και οι τρεις κίνδυνοι, μπορεί μερικοί να νομίζουμε ότι είναι μελλοντικοί, αλλά υφίσταται σήμερα. Άρα ουσιαστικά τι μπορούμε να κάνουμε. Η IBM έχει δομήσει την απάντηση σε αυτό, χρησιμοποιώντας αυτό το οποίο λέμε IBM Autonomous Security. Άρα ουσιαστικά πώς μπορώ να αυτοματοποιήσω, να ανιχνεύσω ευπάθειες που είναι μέσα στο περιβάλλον μου, πώς μπορώ να βελτιώσω και να αυτοματοποιήσω κιόλας την επίλυση των συγκεκριμένων και πώς αυτό μπορώ να χρησιμοποιήσω ουσιαστικά AI στην επίθεση που δέχομαι από AI. Και το κομμάτι μετά που αναφέρθηκα για το Quantum, ουσιαστικά υπάρχει αυτό που λέμε Guardian Cryptography Manager. Άρα ουσιαστικά πώς μπορώ να έχω μια πλήρη αποτύπωση της κρυπτογράφησης που χρησιμοποιώ μέσα στον οργανισμό και πώς μπορώ αυτό να το αυτοματοποιήσω και να χρησιμοποιήσω αυτό που λέμε Crypto Agility. Θα σας δώσω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα για να το καταλάβετε. Όσοι είναι στο τραπεζικό τομέα ξέρουν ότι για να αλλάξουν τα πιστοποιητικά που χρησιμοποιούν για τις encrypted επικοινωνίες τους, συνήθως έχουν μια διάρκεια ζωής περίπου 380 με 400 ημέρες. Και μετά είναι μια διαδικασία επίπονη για την πληροφορική να αλλάζει τα συγκεκριμένα πιστοποιητικά για να εξασφαλίζει ότι το web banking παίζει, το core banking παίζει κτλ. Σκεφτείτε ότι με την έλευση του Quantum θα πρέπει να μπαίνει σε μια διαδικασία τουλάχιστον κάθε 30 ημέρες. Άρα καταλαβαίνετε λοιπόν τι συνεπάγεται για το IT και για το operations. Εγώ έχω και τον άβολο ρόλο του χρονομέτρη, άρα μας μένουν 11 λεπτά. Ο πρώτος γύρος ήταν πραγματικά ενδιαφέρον. Ο κάθε κύριος νομίζω θα έχει από 2 λεπτά τώρα, ελπίζω να προλάβουμε. Γιάννη, ακούσαμε πολύ ενδιαφέροντα πράγματα και η απορία έχοντας εσένα δίπλα μου είναι μία και δεν μπορεί να είναι άλλη. Πόσο ασφαλής είναι η χώρα απέναντι σε αυτή τη νέα πρόκληση, τις νέες προκλήσεις που έχουμε μπροστά μας? Έχουμε ένα αρκετά καλό επίπεδο ασφάλειας, γιατί δεν έχουμε παραδοσιακή ψηφιακή υπόσταση στο κυβερνητικό μέρος του, αν θέλετε, gov. Έτσι. Δηλαδή, αν συγκρίνω την Ελλάδα, παράδειγμα, με μια χώρα της Βόρειας Ευρώπης, όπου έχουν μηχανογραφήσει και ψηφιοποιήσει όλα τους τα δεδομένα από το 1950, μπορούμε να πούμε ότι είμαστε μια χαρά. Βέβαια, το κομμάτι της ψηφιοποίησης και το ότι έχουμε υπηρεσίες online έχει και την επικαιροποίηση. And just to swap in English a little bit for Federico, Why not? so the big concept of data and also the spectrum of AI attacks starts from, whether or not my daughter is going to have any privacy online, and goes all the way to Skynet and Terminator 2, right? And you have quantum in between that George mentioned, and you have also the data being mined. There's a lot of organizations that are going to be after our data. We've run out of things to train LLMs with. So using my 2 minutes, Sorry about it. we have to really look at, και ίσως αυτό να το κάνουμε στα ελληνικά, Okay. πρέπει πραγματικά να δούμε και να καταλάβουμε ότι έχουμε μια σειρά από δεδομένα, τα οποία αυτή τη στιγμή, αν τα χρησιμοποιήσουμε, θα δώσουν λύσεις σε προβλήματα που δεν υπάρχουν σε άλλα κομμάτια της Ευρώπης ή και του κόσμου. Και θα φέρω ένα παράδειγμα εδώ για να το κλείσουμε έτσι λίγο ωραία. Οπότε, υλοποιούσαμε τον νόμο 5160, ο οποίος είναι η 1S2 οδηγία στη χώρα μας, και είχαμε φτιάξει έναν agent, ο οποίος ήταν εκπαιδευμένος σε όλο το νομοθετικό πλαίσιο. Παρατηρήσεις, σχόλια, όλη την εικόνα. Αντίστοιχα, είχαμε φτιάξει έναν Έλληνα Chief Information Security Officer, ο οποίος είχε περιορισμένο προϋπολογισμό, είχε το ρυθμιστικό πλαίσιο υλοποίησης, είχε το ISO 27001, είχε 1002 πράγματα. Και ήταν τρομερό όταν τα βάλαμε αυτά τα δύο να συζητήσουν ως agents, πάντα στο ελληνικό πλαίσιο, τι αποτελέσματα είδαμε. Και κάποια από αυτά τα δώσαμε και πίσω και σε ευρωπαϊκούς φορείς. Οπότε έχουμε καλή υπόσταση στα δεδομένα μας, πρέπει να τα χρησιμοποιούμε καλύτερα, όχι μόνο για συνταγές. Ίσως κάπου στις βάσεις του ΙΔΙΚΑ να είναι η λύση για την επόμενη μορφή καρκίνου,
Αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό επίσης να δούμε και να ξέρουμε ποιες είναι αυτές οι απειλές, έτσι ώστε να μπορούμε να προστατευτούμε από αυτές. Και η πρώτη είναι να μην ανεβάζουμε όλα μας τα δεδομένα και να μην έχουμε ιδιωτικές συζητήσεις. Η αυτοπροστασία λοιπόν είναι. Με οποιοδήποτε ChatGPT. Νομίζω ότι όλα τα άλλα, τα ενδιαφέροντα που δεν προλαβαίνεις να μου τα πεις, θα τα πεις σε μια συνέντευξη που θα κάνουμε οι δυο μας για να τα βγάλουμε. Κύριε Πρεράντοβιτς, πώς πιστεύετε ότι μια στρατηγική που εστιάζει σε on-premise data sovereign υποδομές θα διαμορφώσει το μέλλον των ψηφιακών υποδομών και της ασφάλειας δεδομένων στην Ελλάδα την επόμενη πενταετία? Η επόμενη πενταετία θα δούμε ότι θα χαρακτηρίζεται από ξεκάθαρα πράγματα. Καινοτομία από τη μία μεριά και από την άλλη μεριά έχει να κάνει και με την ασφάλεια, αυτό που έχετε αναφέρει, πιο ισχυρή. Αυτό που περιμένουμε να δούμε και στην Ελλάδα, να δούμε περισσότερες hybrid, έξυπνες αρχιτεκτονικές, όπου τα δεδομένα είναι εντός χώρας, on-prem, και public cloud υπηρεσίες θα χρησιμοποιήσουμε συμπληρωματικά. Περιμένουμε να δούμε όχι μόνο στην επόμενη πενταετία, πολύ πιο γρήγορα στο επόμενο χρόνο, 1,5 χρόνο, τα πιλωτικά AI να είναι παραγωγικά AI, με real-time αποφάσεις, κρατικές και κλαδικές πλατφόρμες βασισμένες στα δεδομένα, οι οποία θα βοηθήσουν κυρίως τα startups και τα ερευνητικά κέντρα. Έχετε αναφέρει κάποια πράγματα που είναι σημαντικό. Επίσης, για περαιτέρω ανάπτυξη, κυβερνοασφάλεια είναι ένα από τα πολύ σημαντικά πράγματα που περιμένουμε επίσης να δούμε. All in all, τι θέλω να πω, όλα αυτά θα μας δώσουν μια τρομερή βάση. Είναι το ελληνικό χρυσό, τα δεδομένα, οι οποία θα μας δημιουργήσουν καινούρια revenue streams, θα βοηθήσουν επιχειρήσεις να αναπτυχθούν και η οικονομία να πάει πιο μπροστά. Τι φέρνει η Dell Technologies από την άλλη μεριά? Έχουμε τα δεδομένα, που λέω είναι τα τοπικά δεδομένα, και αυτό που φέρνει μια εταιρεία όπως είναι Dell Technologies έχει να κάνει με υποδομές και παγκόσμια εμπειρία, το πώς χτίζουμε υποδομές και πώς να φιλοξενήσουμε τα τοπικά δεδομένα, έτσι ώστε να έχουμε το σωστό αποτέλεσμα. Ευχαριστώ πολύ. Έχετε δώσει, κύριε Κόντε, έμφαση στην κυριαρχία δεδομένων και στα ελεγχόμενα περιβάλλοντα. Πού χαράζει κανείς τη γραμμή μεταξύ της ευκολίας του cloud και της ανάγκης για πλήρη έλεγχο? Δεν υπάρχει διαχωριστική γραμμή, θα έλεγα. Εξαρτάται τη χρήση και τις ανάγκες. Άρα όταν μιλάμε για δεδομένα τα οποία έχουν να κάνουν σε συγκεκριμένους τομείς, όπως στο public, στο telco, στα financial services, όπου, όπως είπα νωρίτερα, οι συνομιλητές, τα δεδομένα πρέπει να είναι σε ένα περιβάλλον προστατευμένο, ώστε με όλα αυτά τα attacks τα οποία γίνονται να νιώθει η εταιρεία confident ότι δεν είναι out there in the open. Οι on-premise λύσεις προφανώς είναι η καλύτερη λύση για κάποιον οργανισμό. Λέγοντας αυτό, δεν σημαίνει ότι hybrid λύσεις δεν μπορούν να συνυπάρχουν, όπως είπε και ο Άλεξ. Όταν είναι διεργασίες οι οποίες δεν είναι τόσο κρίσιμες, το cloud μπορεί να σου δώσει ευκολία και γρήγορο implementation, ενώ το on-premise είναι μια επένδυση η οποία αξίζει να την κάνεις, λαμβάνοντας υπόψη το data sovereignty και το γεγονός ότι θες τα data σου να είναι σε ένα προστατευμένο περιβάλλον. Άρα εγώ έτσι όπως τα βλέπω είναι ότι θα πρέπει να τα δούμε συνδυαστικά. Και ανάλογα το use case να μπορείς αυτά να κάνουν interact, να παίρνεις access από δεδομένα που είναι out there in the open, αλλά φέρνοντας τα μέσα στον οργανισμό σου να υπάρχει ένα φίλτρο και τελικά τα δικά σου data να παραμένουν πάντα μέσα. Το λέω έτσι απλά, για να είναι κατανοητό και στο κοινό, για να μην μιλάμε με τεχνική γλώσσα. Άρα, όπως είπα στην αρχή, και οι δύο λύσεις μπορούν να συνυπάρχουν. Σας υπόσχομαι ότι θα τα επεξηγήσουμε σε μια συνέντευξη, θα μιλήσετε πολύ περισσότερο. Federico, last question for you. How do we build digital sovereignty without becoming inward-looking or less competitive globally? Yeah, well, that's a very good question. Very often we make the comparison between being sovereign and work in isolation or with protectionism. In reality, it's quite the opposite. So
to be sovereign, we need to be globally connected, and we need to map our technologies and see where we can source the technologies we don't have. Effectively, there are three ways to source the technologies. The first one is obviously the best, to be sovereign, which is own the technologies. The second one is to co-own, maybe with other like-minded countries, so make sure that we have ownership of these technologies with somebody else, but at least we own them. And when we don't own them, either alone or with somebody else, we can access those technologies. Have some strategic agreements with countries that have access to those technologies and that own those technologies and have access to them. And by combining these three, we can ensure that we are sovereign all along the value chain. And in all honesty, if you look around, not even in the US, I think there are technologies that are fully sovereign and owned from end to end. There are always some dependency with other parts of the world, and I think that's also a very healthy way of looking at the sovereign picture. But we should be very careful not to do a one-on-one between being sovereign and being isolated. It's really the opposite, and that's the way to also be competitive. Thank you very much. Γιώργο, τελευταία ερώτηση για σένα. Έχεις 2 λεπτά και μερικά δευτερόλεπτα. Πώς αλλάζει το μοντέλο προστασίας δεδομένων με την έλευση των agentic AI? Αυτό θα μπορούσε να είναι διατριβή, αλλά θα μείνουμε στα... Σε 2 λεπτά τώρα θα κάνεις... Θα μείνω σε 2 κεντρικά σημεία. Είναι που είπες αυτόνομες αποφάσεις και καθώς επίσης και data security. Για να καταλάβουμε λοιπόν τις διαφορές θα πρέπει να δούμε πώς δουλεύαμε μέχρι σήμερα και το τι έπεται. Δηλαδή το αύριο πάλι είναι σήμερα. Μέχρι σήμερα την προστασία των δεδομένων την εξασφαλίζαμε με 2 απλούς τρόπους. Στατικοί κανόνες ασφαλείας, ποιος έχει πρόσβαση πού. Και το δεύτερο κομμάτι ήταν το κομμάτι της κωδικοποίησης των δεδομένων, όπως λέμε στο κομμάτι της πληροφορικής, at rest και in transit, που αποθηκεύονται δηλαδή και όταν μεταφέρονται από ένα σημείο σε ένα άλλο. Άρα ουσιαστικά, αν θέλαμε να το πούμε λίγο πιο απλά, θα σκεφτείτε ότι έχω ένα θησαυροφυλάκιο, ελέγχω το κλειδί, πώς θα μπω μέσα. Τι αλλάζει όμως τώρα? Τώρα έχουμε το Agentic AI, άρα ουσιαστικά έχουμε αυτόνομους, όπως είπες πριν, agents, που ουσιαστικά μπορούν να πάρουν μία απόφαση, μία συμπεριφορά, χωρίς να υπάρξει, να φέρνουν εις πέρας μια εργασία, χωρίς να υπάρξει όμως ανθρώπινη παρέμβαση. Άρα έχουμε δώσει μια πλήρη εξοδότηση να λειτουργούν στο ονόματός μας. Άρα ουσιαστικά τι πρέπει να δούμε εδώ πέρα? Ότι οι agents κατά τη διάρκεια της συγκεκριμένη περίπτωση, όταν πάνε να ολοκληρώσουν μια εργασία, θα πάνε να δουν κάποια συγκεκριμένα δεδομένα από διάφορες πηγές, από διάφορες βάσεις δεδομένων, θα κάνουν μια ανάλυση, θα αποφασίσουν τι πρέπει να γίνει και στο τέλος θα παίρνουν και μια ενέργεια. Σκεφτείτε λοιπόν ότι μέσα σε αυτό το πλαίσιο ο agent δεν έχει καταλάβει ποιο είναι το data privacy του οργανισμού και αρχίζει και δημοσιεύει πληροφορίες που δεν θα έπρεπε να δημοσιεύσει. Okay. Άρα, ποια είναι η αλλαγή που βλέπουμε? Η αλλαγή που βλέπουμε είναι ότι ενώ πριν είχα ένα στατικό σύνολο κανόνων, τώρα πρέπει να ελέγχω τη συμπεριφορά του agent. Άρα, με το που θα μπει μέσα στο θησαυροφυλάκιο, όχι μόνο ότι πήρε την πρόσβαση της πληροφορίας, πώς και συμπεριφέρεται μέσα στο θησαυροφυλάκιο με την πληροφορία που του έδωσα. Άρα, για να μείνω στα 20 δευτερόλεπτα, αυτό που πρέπει να δούμε από εδώ και πέρα είναι το εξής. Πώς εφαρμόζουμε την ηθική, πώς εξασφαλίζουμε την ασφάλεια, καθώς επίσης και πώς θέτουμε ένα πλαίσιο λειτουργίας και κανόνων πλέον σε ένα orchestration. Γι' αυτό και η IBM λέει orchestrate. Εφόσον έχεις διαφορετικούς agents, έχεις διαφορετικά flows και πρέπει να θέσεις ένα πλαίσιο λειτουργίας και governance σε αυτό. Άρα φεύγουμε από στατικούς κανόνες και πάμε στο πλαίσιο λειτουργίας. Προσπαθήσαμε σε μισή ώρα να καταπιαστούμε με ένα πάρα πολύ δύσκολο θέμα. Ελπίζουμε να τα καταφέραμε όσο μπορούμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, κύριε.